Καλησπέρα. Το ταξίδι στο Divinity Original Sin συνεχίζεται. Η ομάδα έχει δυναμώσει λίγο και έχει καλωσορίσει στις τάξεις της ένα νέο μέλος, την Bear Daughter. Είναι level 3 και είναι τοξότης. Εδώ βλέπουμε τα χαρακτηριστικά της. Εν τω μεταξύ έχουμε φτάσει στην πρώτη πόλη και έχουμε μαζέψει μερικές αποστολές, τις οποίες ανάθεμα άμα έχουμε καταφέρει να λύσουμε έστω κάποια από αυτές. Γενικά στα RPG χάνεσαι από τις αποστολές του πρώτο φτάνεις σε ένα καινούριο μέρος. Εδώ είναι μερικές από τις αποστολές που έχω συλλέξει. Η βασική αποστολή, η οποία κατάλαβα ότι θα μου επιτρέψει να συνεχίσω το παιχνίδι, είναι αυτή εδώ που αφορά τον θάνατο του Chancellor Jake. Όλοι υποψιάζονται την Εσμεράλντα και την παράνομη σχέση που υποτίθεται ότι είχαν. Όμως εμείς είμαστε εδώ για να ανακαλύψουμε την αλήθεια. Οπότε ας παίξουμε το παιχνίδι, ας λύσουμε καμιά αποστολή, να δυναμώσουμε και τα κλασικά σε ένα RPG game. Λοιπόν, για να δούμε αυτή την αποστολή. Οκ, για να δούμε. Orc στην δυτική ακτή, δίπλα στην είσοδο μιας σπηλιάς. Μπορεί να είναι αυτό τώρα. Ίσως εδώ κάτω. Τέλος πάντων, θα το δούμε μετά αυτό. Ας λύσουμε τις αποστολές μες στην πόλη. Οκ. Εδώ πέρα μας λέει να βρούμε, μας ζήτησε ο Σεσίλ να βρούμε το Staff of Pergamon, το οποίο το έκλειψε ο Κόνραντ, ένας έμπορος λέει πλοίων. Για να ψάξουμε να βρούμε αυτόν τον Κόνραντ. Αυτός λογικά στο καλό είναι. Το μεταξύ ρε γαμώτο, τα RPG είναι χαόδη, αλλά αυτή είναι η μαγεία τους. Τι να κάνουμε. Για να δούμε μήπως είναι κάπου κατά εδώ. Πολύ μου άρεσε το τιμάκι. Εδώ και μια κοντινή όψη. Η Wizard, ο Fighter και το Ξώτης. Για να δούμε. Sailor, Marv, Philip, Louis, Max. Πουθενά Κόνραντ. Νάτος, έλα άντε. Επειδή τώρα τα πράγματα μπορεί να εκτραχυθούν, ας κάνουμε ένα save και ας δούμε τι θέλει ο φίλος μας ο Κόνραντ. Ας πάμε κατευθείαν στο resume. Ας δούμε όμως άμα έχει τίποτα για trade. Έχει πολύ πράγμα ο άτιμος. Οκ. Καλά, εγώ είμαι άφραγος, δεν έχω τίποτα για να πάρω. Και δεν μ' αρέσει και να κλέβω στο παιχνίδι. Να είμαι δηλαδή thief.
Για να δούμε τι θα μου πει για το Staff of Pergamon. Φυσικά κατηγορεί τον Cecil. I suppose you also know it's gone without a trace. For my part, I haven't a clue where it could have gone. Overboard, stolen, or vanished into thin air. Though I'm quite eager to see it return. I've got a reputation to uphold. Wouldn't hurt to ask someone that. I tried myself, but sailors tend to be a bit tight-lipped when they're afraid of getting one another in some trouble. Seaman's code. Not to rat out a fellow sailor. Οκ. Νύπτοντας χείρας μου, δεν ξέρει τίποτα λέει. Και μου είπε να ρωτήσω τους άντρες του. Για να δούμε. Αυτός εδώ τώρα λογικά είναι non-playing character. Α, όχι. Κλασικά. And don't forget the time he got caught passing along now to the Lizard Council. Here, he's there, you mentioned it. I noticed Dietmar, a fellow merchant travelling with us, carrying a sealed box off the ship during the attack. At the time, I figured he was just escaping with his personal effects. But it could well have been that staff you're talking about. Τον άτιμο τον Dietmar. Στην ουσία μας λέει ότι κατά τη διάρκεια της επίθεσης από τα Orc, ένας έμπορος που ήταν μαζί τους, ο Dietmar, κουβαλούσε ένα σφραγισμένο κουτί έξω από το πλοίο. Οπότε αυτός είναι ο πιθανόν ύποπτος. Και μας είπε ότι θα ξέρει ο Conrad. But I'll tell you this, I didn't speak of that stamp to a soul on board. If he's the one who took it, he must have known it was on the ship before stepping foot on her decks. I'm sure he'll make a run for it, probably by boat. I'd look for him on an out-of-sight beach somewhere. He's probably there now trying to launch a vessel in private, if he hasn't already escaped, that is. Passing along now to the Lizard Council's ward. Μας λέει τώρα ότι θα είναι σε μια απομακρυσμένη παραλία, έτσι. Οκ. Για να δούμε το ρολόι μας δίνει καμιά πληροφορία. Οκ. Για να κάνουμε fast travel τώρα. Πάμε αρχικά εδώ. Walking the sands upon which this poor shell must suffer. Μάλιστα. Ένα όστρακο που μιλάει, για να δούμε. He's Mosman. Son of the sea, an outcast upon these wretched shores. An exiled shell, doomed to live under a canopy of arid sky. Ας το ρωτήσουμε γιατί μιλάει. Of course I can talk. Don't be silly. There's more tongue to me than heart. Indeed, the surprise should be mine. For I still remember the days when your kind swung from branches and plucked the vermin out of their neighbor's fur. Πόσο αρχαίο είναι αυτό το όστρακο. Για να δούμε γιατί είναι καταραμένος. How many snot noses have held me up against their dirty little ears, only to claim they can hear the ocean? Of course they can hear us, the rats. We are on the very edge of the great aquatic mother, whose embrace I so desperately long. Yes, yes, I, King of Pearls, ache to repose anew on his coral throne. Hurl me toward the water, swing me as far as your arm's strength gives peace. And treasure long sunk I will
Το καημένο μάλλον θέλει να πάει στη θάλασσα τώρα που ανήκει. What do you say, kind knight? Δεν υπάρχει να το πουλήσω. Γενικά στα RPG θέλω να πέσω το καλό χαρακτήρα. Οπότε παρότι είναι ένα απλό ποταπό όστρακο, θα το επιστρέψω στη θάλασσα. Και λίγο loot φυσικά δεν μας χαλάει. Άρε Μόριγκαν, συμφωνείς? Εν τω μεταξύ, στο πρώτο βιντεάκι είχα αφήσει την Μόριγκαν να είναι να απαντάει χάρη στις δικές μου σκέψεις, αλλά τελικά, και να χειρίζομαι εγώ το χαρακτήρα της, αλλά τελικά τον άλλαξα και την έκανα ανεξάρτητη, independent, και να χρησιμοποιεί AI για να απαντάει. Είναι πιο ενδιαφέρον έτσι. Οκ, μας έδωσε και συν ένα στο altruistic. Αντίο. Every wave feels like a mermaid kiss. Ενδιαφέρον το αυτό στην πράξη. Και φυσικά το loot. Για να δούμε. Ένα δαχτυλίδι. Mermaid kiss. Συν 11 water resistance. 9 HP. Μας παίρνει όμως 2 action points άμα το εξοπλιστούμε. Τέλος πάντων, ας κάνουμε το loot. Ας δούμε τι θέλει και η Μόρι για να δούμε. Κλασικά ο χαρακτήρας μου. Πολύ τέτοιος μας και πολύ ευαίσθητος. Θα απαντήσω αυτό. Those as giving as you are rare and exquisite as rubies. What a pleasure to behold you. Από μπορώ να κάνω ρομάν στη Μόριγκαν. Θα δούμε. Καλά τα πάμε όμως. Βέβαια, απομακρυνθήκαμε την αποστολή μας για να βρούμε εκείνον τον δολοπλόκο Μέρκαντ. Για να δούμε που είμαστε. Ας ψάξουμε εδώ. Πού στο καλό είναι, παιδιά. Τώρα θα είναι από την άλλη μεριά, αλλά εδώ τι πήγαμε. Εν τω μεταξύ υπάρχουν κάποιες παραλίες από την άλλη μεριά, αλλά ο χαρακτήρας μου δεν είναι ισχυρό level για να μπορέσει να πάει εκεί. Όχι, ούτε εδώ. Ειλικρινά, τι γίνεται εδώ, παιδιά? Τι είναι αυτό το μέρος? Poison μέρος. Ωρε φίλε, πώς πάμε εδώ? Οκ. Τι να κάνω τώρα? Ας επιστρέψω στο Harbor. Και ας ψάξω προς τα δω, και
Η αλήθεια είναι πως στα RPG δεν αξίζει να πηγαίνεις στοχευμένα, γιατί χάνεις πολύ χρόνο. Αν δεν έχεις πάρα πολλές οδηγίες. Ίσως είναι καλύτερο δηλαδή να εξερευνάς ότι υπάρχει μπροστά σου και σιγά σιγά θα λύνονται όλα. Εδώ τώρα έχουμε χάσει τα αυγά και τα πασχάλια. Μπούμε μες στην πόλη ή να δούμε καμιά άλλη αποστολή. Ας μπούμε μες στην πόλη και ας αρχίσουμε να εξερευνάμε ό,τι υπάρχει μπροστά μας. Μερικές φορές αυτή είναι η καλύτερη τακτική. Πάμε προς τα εδώ πάνω. Τι έχουμε εδώ? Beyond these walls, the dead roam free, Hunter. Be vigilant. Stand at the ready. You don't look like you're quite ready to head out into the undead-infested wilds to me. Also, a party of 1 or 2 runs the risk of being outflanked and outnumbered. I'd bring some backup if I were you. Of course, the choice is yours. But I sincerely hope you know. Τώρα. The Legion stands at the... Πάω στα δύσκολα, για να μην με αφήνει να περάσω. Μάλλον δεν θα είμαι και πολύ δυνατός. Αλλά θέλω να δω άμα... αν υπάρχει τίποτα εδώ έξω για να εξερευνήσω. Fine enough without you. To answer your question, my partner and I were part of an ill-fated cohort of legionnaires sent by Lieutenant Selenia to, I suspect, the eerie goings-on at that very church for why Livia and I are strapped in our bones instead of prancing about the Hall of Echoes right now. Oh, what a gift! Phew. Thought I had a zombie. As I was saying, oh, what I'd give to see my mule run into the entrance if you keep it on this road. Though I wouldn't recommend it if you're value keeping your skin. Α, δεν υπάρχει περίπτωση να τα βάλω τώρα με νεκρομάντες και με... Teeming with necrolava, hellfire, Οκ, θα το δώσουμε το γράμμα στην Μαρίσα. Οι νεκροί δεν χρειάζονται. Λοιπόν, θα επιστρέψω γιατί μου φαίνεται θα ανοίξω πάρα πολύ και... Α, το μεταξύ ανέβηκε επίπεδο η Μόριγκαν. Για να την αναβαθμίσουμε. Λοιπόν, θα κρατήσω το ability, γιατί άμα μαθήσω 2 skill points, 2 abilities, τι είναι ability, 2 abilities, 2 βαθμούς στο ability, θα μπορέσω μετά να ανεβάσω ένα ability που έχει μία μονάδα. Βασικά, δεν θα ανεβάσω τίποτα από τη στιγμή που μέσα στην...
Sorry, sir. Στην πόλη. Ωραία, χαμότο. Δεν έχω ιδέα που πρέπει να πάω. Κοίταξε τώρα, η λογική λέει ότι αφού αυτά τα έχω εξερευνήσει, αυτά εδώ τα μέρη είναι που θα είναι ο άλλος που θέλει να φύγει, ο Μέρκαντ. Μήπως να πάω και τα δω. Still thinking about exploring the beach? You're free to go, though we Legionnaires are under strict orders never to abandon our posts. You can see security's tighter than ever around here since that surprise attack the Orcs. We can only hope to hold back the undead and these left... I don't think you're quite ready to head out into the wilds to me. I certainly hope... Να μου κάνει και προειδοποίηση. Θα πάω ρε γαμώτο, δεν με νοιάζει. Α, έχουμε και ασπίδα. Ευκαιρία και για looting. Τρελαίνομαι για looting. Βέβαια στην πραγματικότητα σκεφτείτε το λίγο. Να βρίσκεις πτώματα και να παίρνεις ό,τι έχουνε. The Sicilians retreated from this battle. But what about the Orcs? Keep your weapon at the ready. Πω. Καλά, τώρα σε τακτή σε ένα επίπεδο. Τι έχουμε εδώ? Είναι 5 level, Οκ. Άμα είναι μόλις την έχω, αλλά... Γιατί κλαίει αυτός? Ναι, θα αναδερφώσω όλοι. Οκ, η παράδοση δηλαδή των Orc λέει ότι πρέπει να θάβονται με την καλύτερη πανοπλία για να υπερασπιστεί τον εαυτό του στην άλλη ζωή. Λοιπόν, ηθική πάνω απ' όλα. Δεν θα εκμεταλλευτώ το καημένο το Orc. Και ας το χάσω το set από άρμα. Agreed. Robbing the dead is bad enough, but to do it while the more... Don't think I didn't see that twinkle in your eye when I spoke of the armor. Go play down with me, small bones, in our hotel. Accidentally disturb any graves. We made a promise to an orc, after all. Ωραία, ας γυρίσουμε πίσω. Να δούμε τι γίνεται με αυτόν τον μάγο. Α, δεν είναι επιθετικός. Oh, hello. Τι γλυκιά. What have we here? An adventurer, I judge by the world we're
weary look of your weapon, and a noble. Have a look by all means. You'll find every mate that you look like just the sort of self-starter to appreciate. Charlotte is my name, good friend. In any case, I've been taught so many wonderful artifacts I've Ωραία φίλε, τι έχεις εδώ μέσα? so many precious relics I'd be so happy to read Δες εδώ. to a trusted buyer. Είναι για υψηλότερο level. Όχι ιδιαίτερα. Τι νόημα έχει όμως? Τι είναι αυτό? Ο άλλος ο βλάκης που κλέψε το staff του είναι γαμό του. Τι έπαθες εσύ? Δεν είναι και πολύ σωστό, αλλά δεν δίνω τα λεφτά τώρα για Resurrection Scroll. Πώς όμως πέθανε, τι είχε εδώ? Ρε φίλε. Things got pretty hairy there for a bit. I could feel the very Reaper breathing down my neck. Ας φλερτάρω λίγο. As if I need your help to survive. A lion has no need of a lamb. Ένα λιοντάρι δεν έχει καμία χρήση για να αρνεί. Μάλιστα μωρέ, κάνεις ζόρικια. These footprints are enormous. Φίλε, τι γίνεται? Και δεν βλέπω κάτι σαν τραπ. Άραγε, άμα χρησιμοποιήσω φωτιά, θα έκραγε κάτι? Όχι. Θα θυσιάσω την αράχνη. Δεν μπορώ να τη χρησιμοποιήσω την αράχνη. Δεν μπορώ να την πάρω μονομένα και να επιτεθεί. Μάλλον όχι. Τι level είστε? Καλά, 6 level. Δεν υπάρχει περίπτωση. Τώρα να δοκιμάσω να... Ας επιστρέψουμε μέσα στην πόλη μας και ας αρχίσουμε να λέμε καμιά αποστολή.
here in town. It used to be that my younger brother Tom, who has always been something of a rascal, calling his petty hooliganism. For my part, I encouraged him to join the Legion. Even got him sparring with Captain Orius now and then. But then those blasted... Αυτή η Fabulous 5 είναι κάτι, μια ομάδα ληστών, thief, που μου προτείνανε κιόλας να κάνω join στην ομάδα τους, αλλά εγώ φυσικά τους έγραψα. That band of... I don't even know what to call them. Well, they're his heroes, and I simply couldn't prevent him from going to see them. Μάλιστα. What? Oh, it's you. What news? That depends. Ah, the library. Yes, yes, you must have a visit. Marvelous. What? Oh, yes. This my Victoria has every volume you could possibly imagine. Yes. Victoria's come a long way from that. What? Oh, yes, yes. I'll be... Μην φαντάζεστε ότι η Βικτόρια είναι καμιά διανοούμενη. Τζέιχαν. Ρε φίλε, αυτόν το θυμάμαι. Από το Divinity 2. Ρε φίλε, αυτός πρέπει να είναι. Νομίζω αυτός, παιδιά, ήταν χαρακτήρας του Divinity 2. Και κυνηγούσε δαίμονες. What is this? Who are you to interrupt my musings? By Naga the Protector, they have the manners of boors, these boatmen. Oh, but perhaps I spoke too soon. Perhaps I was mistaken, for you hardly resemble the local fisherfolk, which, incidentally, is a compliment of copious dimensions indeed. No, a source hunter, that is what you are. Yes, a stalker of sorcery, a chaser of charms pernicious. In truth, I cannot go so far as to say it is a pleasure to make your acquaintance, for I take no pleasure in the company of man. But it may just be to our mutual forces nonetheless. Η Τζέιχαν να μπει στην ομάδα μου, νομίζω ότι θα είναι το ιδανικό μέλος για να συμπληρώσει τετράδα. Where's the third one gone? Why, simply because you hunt source, and I, Jehan, hunt now. I hate what this is a sentiment I'm quite certain you must recognize. Let there be on one condition, that on our joint travels we will never deal with demonic entities, no matter how tempting their propositions. Οκ, ο Τζέιχαν, Γιάχαν, πώς λέγεται? Γιώχαν, όχι, Γιώχαν είναι ο πρωταγωνιστής στο Anime Monster. Μου λέει ότι θα μπει στην ομάδα μου, αρκεί να του υποσχεθώ ότι δεν θα κάνω deal ποτέ με δαιμονικές δυνάμεις. Εύκολο για το τρόπο που παίζω. Τι λες μωρή που θες να κάνεις συμφωνία με δαίμονες? Oh, simple souls. Oh, doomed spirits. What tangled webs you'd weave. But I won't be a flop. Τώρα σοβαρά. The lesser key of Sarakandras. What nonsense. The source hunter. Why, see now, this is a sentiment on one. You speak before your turn. Oh, simple soul. Τώρα νομίζω ότι μπορώ να κλέψω το παιχνίδι. Δηλαδή να μην την έχω στην ομάδα αυτήνα. Ούτε και αυτήνα. Αλλά τώρα τι έκανα? Την έβγαλα από την ομάδα και θα πάρω τον Τζέιχαν. Πού είναι? The source hunter. Have you come to your sense? Why? Simply now. This is a sentiment on one condition. You speak before your turn. Oh. I'm not ready to make that promise. Oh, simple. Κοίτα ρε φίλε, τώρα που δεν μου αφήνει. Εκτός και να κάνω κάτι άλλο. Demonology for dumbbells. I need something more advanced. Για να δοκιμάσω. The Encyclopedia The 19 see-through armor.
Princess Buttercup with the blushing bottom. Esmeralda does have a propensity for all The things. Source Hunter. Why? Simply because now. This is a sentiment time. On one. Very well. There will be no deals with demons. Τώρα αυτό δεν ήταν και πολύ σωστό, αλλά λόγω του γεγονότος ότι παίζουμε στο Tactician, ότι το Divinity είναι παλιό παιχνίδι και δεν χρειάζεται να είμαστε πολύ ψυχαναγκαστικοί. Τι έκανα τώρα? Στην ουσία, επειδή δεν συμφωνούσε η Morrigan, τη χειρίστηκα εγώ και απάντησα εγώ για αυτήν. Είναι λίγο κλειψιά, αλλά τον ήθελα τον Τζέιχαν. Και τώρα να απαντήσω το 2 έτσι. Agreed. Not most gratifying. I see you are firm of purpose. Λοιπόν, οπότε φτιάξαμε την ομάδα μας. Ελπίζω να μην είναι Wizard, γιατί έχω ήδη έναν Wizard. Τι είναι αυτός? Princess Buttercup with the blushing bottom. Esmeralda does have a propensity for all things naughty, hasn't she? Οκ, είναι Water. Νομίζω είναι δροσοφιστής. Τι σπέρς μαθαίνει. Λοιπόν, είναι πολύ ωραία επιλογή, επειδή μαθαίνει ξόρκια τα οποία η δροσοφιστής, δηλαδή νερό και ηλεκτρισμό στην ουσία συνδυάζονται πάρα πολύ καλά. Και εκτός αυτού το νερό έχει και δυνάμεις αναπαραγωγικές. Βλέπετε εδώ, το regeneration π.χ. του υδροσοφιστή κάνει heal 36 hit points. Ωραία. Για να κάνουμε και ένα skill. Αυτό το spell που θα επιλέξω τώρα, το regeneration, θα δώσει 36 vitality για 3 turns. 3 γύρους, για να δούμε. Τέλεια. Και έχει και teleportation, οπότε τώρα έχω εγώ μια αποστολή που πρέπει να μεταφέρω ένα εγκέφαλο κεφάλι, τον Headless Nick, όχι για το Harry Potter. Οπότε στην ουσία με το teleportation ίσως μπορέσω να πάρω το Headless Nick και να ολοκληρώσω και μια άλλη αποστολή, για να δούμε. Ας ρωτήσω και για το θεατρικό. I bid thee Tujdak and Victoria. When I was very young, you see, I must have the fisherman who found me would have drowned me on the spot, for I am an orc after all. But pray you raised me like I was indeed you may. Ωραία. Νομίζω ότι πρέπει να βρω κάποιο βιβλίο σχετικά με ένα θεατρικό εδώ. You there, cut it out. Κατά λάθος, sorry. Εδώ πρέπει να είναι. What's that gleam? Princess Buttercup with the blushing bottom. Esmeralda does have a propensity for all things naughty, hasn't she? See-through armor. Princess Buttercup with the blushing bottom. Esmeralda does have a propensity for all things naughty, hasn't she? Οκ, νομίζω ότι... Να, το log έκανε update. Ωραία. Kajtinor. Brief history of sorcery still hasn't been returned. Veleron will have to pay yet another. Hello again, adventurer. I hope you wipe those muddy boots up. Πάμε λοιπόν στην αποστολή για τον Headless Nick. Θεωρείτε ότι είναι μεγάλη κλεψιά αυτό που κάναμε τον Τζέιχαν για να τον πάρω στην ομάδα? Δεν το έκανα ποτέ σε ένα παιχνίδι όπως τον Baldur's Gate που θα το παίξω πιο δύσκολα, αλλά τώρα επειδή είναι...
Είναι παλιό. Λοιπόν, πού το θεατρικό. Το ψάξουμε χειροκίνητα. Το καλό είναι ότι δεν σκοτεινιάζει πολύ, οπότε μπορώ να τριγυρίσω με τα βελάκια και να βρω αυτό που θέλω. Γενικά, καλά το Divinity 2 μου άρεσε πολύ περισσότερο νομίζω. Είμαι αιρετικός, οπότε θα πω ότι σου μου άρεσε και περισσότερο και από τον Baldur's Gate. Βέβαια δεν μπορώ να έχω αντικειμενική γνώμη γιατί το Divinity 2 το παίξα πρώτα, οπότε... Εδώ πρέπει να είναι το Headless Nick. Για να δούμε. Εδώ πρέπει να είναι. Απλά δεν μου εμφανίζει τους χαρακτήρες επειδή είναι πολύ μακριά. Οπότε κάνω κλικ τον cursor και περιμένω τους χαρακτήρες να έρθουν εδώ. Και έχω κάνει μερικές διατάσεις. Δύσκολη ζωή του gamer. Αχ. Κύριε Φιένα. Κύριε Μέση. Πού είναι παιδιά ο Headless Nick? Τι γίνεται ρε παιδιά? Ω, καλά. What is it this time? Katarina's, give them the tell me when you're ready to begin and I'll show you to your places and gather you what ready for your trial by fire, you. And I'd like to be the king of ready for your trial by fire, you mean? There's no more savage foe, and I'd like to be the king of Stormfist, but I haven't got the credentials. Καλά, θα ποτέ έχω ματήρια με τα γάμο του. Μπορούσα να μιλήσω στην Καταρίνα, πού είναι αυτή? By the seven, what a tale! You there! You don't look like someone who's ever been serenaded by a severed head. Step right up! Λοιπόν, τώρα τι θα κάνω? Θα κάνω sneak. Come on, come all, and see the amazing singing Stefan! Sightseer's only sentient severed head! Και θα δοκιμάσω να κλέψω τον Headless Nick. Invalid target. Όχι ρε φίλε, μπορώ να κάνω teleportation σε όλους αλλά όχι στον Headless Nick. Αφού δεν μπορώ να κάνω teleport εκείνο θα κάνω... Θα μεταφέρω αυτόν εδώ. Αχ, μας πήρε χαμπάρι. That's the more I see. Well, I can't say I'm surprised. What? I think you've gotten quite familiar enough by now, thanks. Keep your paws in your pockets, if you please. Ρε γαμώτο. Excuse me, I'm trying to... What do you call a source hunter who finds a way to draw a crowd? A resourceful hunter. Come now, it can't be that hard. Είδες, μου το λέει, πρέπει άρα μάλλον να μιλήσω στην Καταρίνα, να κάνω το θεατρικό, να μαθαίνω όλο τον κόσμο
Master Chos. Δεν δουλεύετε ρε φίλε. Το γεγονός ότι μπορείς να κάνεις rotation το περιβάλλον πολύ με μπερδεύει. Τώρα θέλω να μαζέψω όλο τον κόσμο εδώ για να πάω να πάρω μετά τον Headless Nick και να λύσουμε την αποστολή. May the Seven bless you. Most generous. Thank you, kind one. Performers, showmen, show all of them. Sizeal, what you're made of. Not mere flatulence. What is it this time? Ready for your trial by fire, you mean? There's no more savage foe. Not planning on playing to an empty audience, are you? Wait until I've gathered some bit. You hear distant mutterings of curiosity as a small crowd shuffles toward your stage. A few moments longer, and everyone will be seated. Now, let's not be hasty. They may be dragging their feet, but your show is not long now. The audience is just about to take its seat. Not long now. The audience is just about to take its seat. My word! It is said that this I've heard from a ghost who knew Elrond, who knew Elliot, who is said to have known Sigurd himself. The stage is yours. Πω, έπρεπε να διαβάσω το βιβλίο ρε γαμώτο. Τώρα θα λέω βλακίες. Well, what's the hell now? Oh, come on, we haven't got all day. Κάτι έλεγε για να δεν το διάβασα το βιβλίο. The crowd breaks into an approving chuckle. Continue, by all means. Θα το σχεδιάσω. Simply marvelous. Simply marvelous. Εγώ τους μάθησα όλους. Όχι. Simply marvelous. Eager to hear more, the crowd leans forward with great interest. One lady in the back is already chuckling. She must have heard this one before. You Elrond, who knew Elliot, who is said to have... Fantastic. The crowd's curiosity is piqued. Oh, do go on before they explode. If there's an encore. Bravo! Good show. That's it, Source Hunter. You've got this joyful crowd right where you want them. Now, take them on home. To have known Sigurd himself. Δεν φύγαν ακόμα, μάλλον θα είναι ανεξάρτητο. Oh, I hope there's an encore. Fantastic. Oh, I They hope like you. They really, really like you. Αυτό σχεδιάσαμε γαμάτα έτσι. Source Hunter.
Ναι, αλλά δεν καταφέραμε να κλέψουμε γιατί δεν μας έφερε τώρα. Δεν απομακρυνθήκανε. Enjoying the fair. This show is worth the hype. This show is worth the hype. Though the Είναι γάμο το πώς τραβήξω τον κόσμο. Today, I think, a king, the great Sigurd and his rainbow of war machines. My word! It is said Λοιπόν, δείτε τι θα κάνω. I have heard from a ghost who knew Elba, who knew Elliot, who is said to have known Sigurd himself, that the king had a great thirst for colour. So ardently did he crave creamy blues and gory reds that he ordered a contest across his realm. Fantastic! Today, I think, a king, the great Sigurd and his rainbow of war. Μπορεί να μην χρειάζεται καν να κάνω sneaking. It is said, and this I have heard from a ghost who knew Bravo! Bravo! who is said to have known Sigurd himself, that the king. There's enough of that now! It won't be the worst in. Για να με πέτυχε. Fantastic! Κατάλαβε τι κλέψαμε. Το κεφάλι. My word! Bravo! Yeehaw! Fantastic! Where could he be? Where could he be? Ω, καημένε. Να μην το κλέβες. Ψυχή είχε το λέω κεφάλι. Stefan! Where could he be? Where? Stefan! Ωραία. Πάμε να δούμε τι θέλει. Το κεφάλι. Perhaps he's rolled beneath the stage. Όπα. It's all over. Έτσι κάτω θα πάει. Not here, not now. We'll be better off speaking in the privacy of the cellar. There are eyes and ears. You know the healer's clinic, don't you? Oh, what's his name? Theliron. Yes, behind Theliron's house of healing, along the cliffs, you'll find Reginald Sparse little shack. He keeps a spare key right near the place in a pen guarded by a rather lonely little sheep. Μας είπε λοιπόν ότι πρέπει να πάμε στην κλινική. Not here, not now. It won't be the one. I will never Πού είναι η κλινική? love again. Εδώ πίσω. Και έχει ένα κοτέτσι με ένα πρόβατο που έχει το κλειδί. Α, εδώ θα είναι. Πες μου δεν έχω φτιάρει ρε γαμώτο. Όχι, πρέπει να το έχω σκάψει ακόμα, γι' αυτό να το έχω σκάψει ήδη μάλλον.
Να το. Τώρα το κελάρι. Μας είπε ότι είναι. Ας το ρωτήσουμε ξανά. If Reginald sees us, he'll have you arrested and me fitted with a muzzle. To the cellar, post haste. Not here, not now. You know the healer's clinic, don't you? Oh, what's his name? Theliron. Yes, behind Theliron's house. He keeps a spare key right near the place in a pen guarded by a... Not here, not now. It won't be the work... Πού είναι αυτό το σπίτι του? Ή αυτό εδώ? Μπορεί να είναι αυτό, για να δούμε. Όχι, αυτό είναι το σπίτι της Εύεριν. Εδώ μέσα. Μάλλον εδώ είναι. Να το. Ας κάνουμε ένα save. Και ας πάμε. Εδώ θα λογικά θα είναι το κελάρι. Ωραία. Για να ρίξουμε μέσα στο κελάρι πρώτα. Ο ημερολόγιο. Για να δούμε, να αποκτήσουμε μια εικόνα. Για να δούμε τι έχει να μας πει το ημερολόγιο. Δεν γυρνάει. Το λόγο έκανε update, Οκ. Αφού βοηθάμε λοιπόν τον Headless Nick, ας τον μιλήσουμε. Excellent. This is just the place, Source Hunter. We'll have all the privacy we need. Ναι, άντε να μιλήσουμε. A little privacy at last. Out of earshot of that contemptible jester. My true name is Nick. In life, I was an entertainer aboard the ship of the famed Pontius Pirate. I once dared to defy him and he savagely beheaded me for little did I know the abuse was only beginning. A wandering sorcerer, mad as the day is long, found my... When I asked him to return my head to my body, it must be in the Black Cove still, he became enraged and tossed my head into the sea. Reginald stumbled upon me some days later and consigned me into his horrid little show. I know not how long I've been entertaining slapjaws. Δηλαδή στην ουσία αυτός τον αποκεφαλίσανε, μετά με τα ξόρκια ενός μάγου ήταν entertainer, με τα ξόρκια ενός μάγου μετά έγινε το κεφάλι που μιλάει και τώρα μάλλον θα μας ζητήσει να κάνει reunite με το σώμα του. But the chances are so slim with the Black Cove utterly infested with Pontius's undead crony. Traveller, if there were any way you would brave the Cove's depths and reunite me with myself, you'd be doing me the only kindness I'd have received in as long as my poor memory serves. It won't be the worst in... Okay. Black Cove. Εκεί είναι το σώμα του. Τώρα... Έχει τίποτα να πάρουμε εδώ? Fake dagger, fake arrow, τίποτα. Όλα fake. Φεύγουμε.
Πού στο καλό είναι τώρα αυτό το Black Hole. Για να δούμε το λόγο έχει τίποτα πληροφορίες. Τι είναι εδώ? Good look out there, Hunter. Evil lurks beyond Saiseal's ramparts. Oh, I'm tripping. Level 3. Άρα είναι πολύ καλό level για μας. Ίσως εδώ πέρα βρούμε τίποτα σημαντικό για να συνεχίσει η αποστολή. Ωραία. Για να δούμε τώρα. 1, 2 και ένας νεκρός. Τι είναι αυτός? Τέλος πάντων. Αυτός είναι two-handed, αυτός είναι one-handed. Και παίζουμε πρώτα με τη Morrigan, η οποία θα βάλει τον Boulder Bass για να του ρίξει λάδι και να γίνει πιο αργός. Τώρα φωτιά δεν θα ρίξω, δεν έχει νόημα, αλλά θα ρίξω έξτρα λάδι εκεί για να καθυστερήσει και ο άλλος. Προχωράμε. Λοιπόν, έλα εδώ εσύ και επιτεθείς εδώ πέρα. Ωραία. Ο Τζέιχαν. Ο Τζέιχαν τώρα έχει καμιά μακρινή επίθεση. Bitter Cold. Τον έκανα και Frozen. Ο φίλος μας εδώ ας πάρει τη θέση του εδώ και ας περιμένει. Έχουμε και αυτό, το ξεχάσαμε, τι είναι αυτό? Half eaten zombie, Λογικά, επειδή είναι poison, η φωτιά θα έχει μεγάλο μειονέκτημα. Και θέλω να δω ποια θα είναι η επίδραση της φωτιάς, δηλαδή να του κάνει ζημιά, για να δούμε. Του κάνει τρομερή ζημιά. Λοιπόν, αυτός είναι πάρα πολύ δυνατός. Τζέιχαν. Όχι, θα βάλουμε αυτόν εδώ. Και ο φίλος μου ο Αγνάρ θα επιτεθεί στο ζόμπι.
Το μεταξύ το σπαθί του είναι χάλια, πρέπει να αλλάξω σπαθί. Τέλος πάντων. Wow. Ζωντάνεσε και άλλους. Οκ, η μάχη θα είναι πιο δύσκολη από ό,τι νόμιζα. Opportunity attack ήταν αυτό. Επιτέλους λίγο μάχη ρε φίλε, λίγο δράση. Morrigan. Λοιπόν, θα ζωντανέψουμε την αναχνούλα μας για να μας βοηθήσει εδώ με τα ζόμπι. Για να δούμε. Αυτός τι αδυναμίες έχει. Στο fire. Ωραία φίλε, άρχισε, μου ήρθε η πόρωση του Divinity με τις μάχες. Έχω πάρα πολύ χαμηλό accuracy. Ενώ εδώ, προσέξτε τώρα να δείτε, είναι, αυτό το zombie είναι knocked down. Οπότε όταν ένας χαρακτήρας είναι knocked down, ανεβαίνει το accuracy. Τώρα δεν είναι 100%. Ας αμαδέψουμε αυτό, να ξεμπερδεύουμε. Τι έκανε παιδιά τώρα. Μάλλον επειδή ήταν αυτό μπροστά, πυροβόλησε αυτόν. Πυροβόλησε αυτό, πάνω. Καταλάβατε τι εννοώ. Ναι. Τέλος πάντων, θα έρθω από εδώ. Άραγε μπορώ να σου πετάξω poison. Όχι, τίποτα, έχεις resistance. Τζέιχαν. Κοιτάξτε τώρα τι θα κάνουμε. Θα κάνω teleportation ένα χαρακτήρα. Αυτόν εδώ. Και να το πετάξω εδώ. Και για να κάνει damage από το κράσι και το πέταμα και για να καθυστερήσει. Και να λιώσει τη φωτιά. Πέθανε. Τέλεια. Δεν ξέρω αν σας φαίνεται δύσκολο ή πολύπλοκο το σύστημα μάχης. Εγώ το έχω συνηθίσει από το Baldur's Gate και από το Divinity 2 και το λατρεύω αυτό το σύστημα. Βέβαια, άμα για όσους έχετε παίξει το Divinity 2, οι εχθροί είχαν ασπίδες, νομίζω physical και magical, τις οποίες είχαν να σπάσεις και ήταν λίγο διαφορετικό. Δεν ξέρω, μπορεί και αυτό να μου αρέσει περισσότερο το σύστημα μάχης. Τέλος πάντων, συνεχίζουμε. Έλα εσύ εδώ, Νίκα, αυτόν εδώ. Μάλιστα. Λοιπόν, η σειρά της αράχνης. Θα έρθει εδώ για να... Ωρε φίλε, χάνει πάρα πολύ. Έχασε καημένη, πρέπει να πάρω resurrection scroll. Δεν ξέρω αν την έχω τη μάχη τώρα που έχασε και η Morrigan. Και νομίζω ότι πρέπει να τα βάλουμε τα ζόμπι πρώτα. Επειδή μάλλον θα τη χάσω τη μάχη, θα πάω να εξοπλιστώ και θα ξαναγυρίσω. Και τη μάχη την έχασα με αυτά τα ζόμπι τα οποία... Τώρα άμα παίξω αρκετές φορές και βάλω τους χαρακτήρες μου σε διαφορετική θέση, πιθανόν να μπορέσω να νικήσω, αλλά δεν ξέρω αν αξίζει. Μας γέλισαν. Αυτά είναι τα προβλήματα με το Tactician.
μια ανέτοιμη ομάδα που 1-2-3 ώρες ήμουν μέσα στην πόλη και δεν έκανα τίποτα. Δεν φρόντισα δηλαδή την αναβάθμιση του χαρακτήρα ή την έκανα πολύ επιπόλαια. Οπότε στην πρώτη μάχη με αντιπάλους του επίπεδου μου έχασα. Θα γυρίσω, θα δώσω λίγο σημασία στην αναβάθμιση των χαρακτηριστικών στα τι όπλα κρατάνε και θα γυρίσω ξανά για να τους νικήσω. Θα το δείτε λοιπόν στο επόμενο βίντεο πώς θα πάρουμε το αίμα μας πίσω. Αυτά. Τα λέμε λοιπόν στο επόμενο βίντεο.